Καλησπέρα παιδιά, είμαι εγώ Ιζαμπελάκης και καλωσορίσατε σε γάμο το σπίτι. Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Ιζαμπελάκης και καλωσορίσατε σε άλλο ένα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο δεν έχω σκοπό να παίξω τίποτα με κανέναν, γιατί δεν έχω κανέναν, γιατί είναι καθημερινή ημέρα και δεν υπάρχει κανένας για να παίξω. Οπότε σε αυτή την περίπτωση θέλω απλά να σας πω να αφήσετε ερωτήσεις κάτω από αυτό το βίντεο, στα comments ξέρω και τέτοια, για να κάνω Q&A την επόμενη φορά. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι το Q&A, με απλά λόγια το Q&A είναι κάτι το οποίο ρωτάτε εσείς ερωτήσεις και εγώ τις απαντάω. Οπότε ναι, όποιος θέλει και γουστάρει να μπει στο επόμενο βίντεο μου, να αφήσει ξέρω καμία ερώτηση του τύπου τι κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο και να απαντήσω εγώ, ας πούμε πετάω πέτρες σε άστεγο. Οπότε ναι, άμα θέλετε να μπείτε στο επόμενο βίντεο απλά αφήστε μια ερώτηση κάτω στα comments. Αυτά για μένα. Λογικά θα τα πούμε αύριο, γιατί το Q&A λογικά θα ανεβεί αύριο, εξαρτάται δηλαδή πόσες ερωτήσεις θα πάρω. Αν επίσης ξέχασα να αναφέρω ότι τις ερωτήσεις θα τις απαντάω μαζί με τον Φρέντι και τον Ιωσήφ, οπότε μου στέλνουνε μηνύμα, τι είναι αυτό το πράγμα. Ρε, σκάσε τις ερωτήσεις, θα τις απαντάω μαζί με τον Φρέντι και τον Ιωσήφ, οπότε άμα θέλετε να ρωτήσετε κάτι και για αυτούς παρακαλώ, feel free to ask anything. Οπότε ναι, θα τα πούμε εμείς άλλη φορά. Bye bye.